2 μέρες, 400 χιλιόμετρα χώματος. Κορυφογραμμές που σε κάνουν να κοντοστέκεσαι μόνο και μόνο για να πάρεις ανάσα. 1, 2, 3. Ξεκινήσαμε από χαμηλά για να βρεθούμε εκεί που ο δρόμος στενεύει, το τοπίο αγριεύει και το βλέμμα φτάνει μέχρι εκεί που τελειώνει η Ελλάδα. Περάσαμε ποτάμια, ανεβήκαμε ράχες, χαθήκαμε σε δάση και ξαναβρεθήκαμε στην κορυφή. Χελιδόνα, Κρικελοπόταμος, Κοκάλια, Σαράντενα, Βαρδούσια. Σκόνη, ροή, λάθη, γέλια και στιγμές που δεν χωράνε σε καμία περιγραφή. Γιατί η ομορφιά αυτή της διαδρομής δεν ήταν μόνο στο τοπίο, ήταν στην προσπάθεια, στην ομάδα. Και σε εκείνες τις στιγμές που ξέρεις πως ζεις κάτι αληθινό. Αυτό ήταν το δικό μας διήμερο και αυτό είναι μόνο η αρχή. Είμαστε καθοδόν για τη λίμνη Πλαστήρα. Εκεί θα βρεθούμε όλοι μαζί για να ξεκινήσει το διήμερο που κανονίσαμε στα Άγραφα και την Ευρυτανία. 4 ξεκινήσαμε από τα Γιάννενα. Έχουμε περάσει το Μουζάκι και συνεχίζουμε προς τα Καλύβια. Είπαμε να ακολουθήσουμε την πιο σύντομη διαδρομή ή τουλάχιστον έτσι νομίζαμε. Και φτάνουμε στην Κρυοπηγή και εδώ γίνεται το πρώτο μπέρδεμα με το Google Maps. Βάλτε να δούμε που θα σε βγάλει. Ψαχνόμαστε λίγο να βρούμε τον δρόμο, τον βρίσκουμε προσωρινά και περνάμε και από το ανθοχώρι μόνο και μόνο για να τον βρούμε πεσμένο. Ρωτώντας τελικά τον βρήκαμε και συνεχίζουμε για τον προορισμό μας. Στα Καλύβια γεμίζουμε όλοι με καύσιμο ώστε να έχουμε την αυτονομία που χρειαζόμαστε για το διήμερο. Τελικά μετά από την περιπετειώδη διαδρομή μας φτάνουμε στο σημείο συνάντησης. Όλοι είναι σχεδόν έτοιμοι, οι μοτοσικλέτες φορτωμένες και η διάθεση στα ύψη. Βγάζουμε τις αναμνηστικές φωτογραφίες και ξεκινάμε. Ξεκινάμε, να πούμε σιγά σιγά στη διαδρομή. Έχω μείνει πίσω τελευταίος. Καθυστέρησα λίγο, θα πάμε να βρούμε και τους υπόλοιπους. Είμαστε εδώ στα Καλύβια, στη λίμνη Πλαστήρα. Και ανεβαίνουμε τώρα προς Άγραφα σήμερα. Θα περάσουμε και την Νιάλα. Και θα μείνουμε σε σκηνάκια το βράδυ. Πολύ όμορφο ασφάλτινο ανέβασμα και αυτό εδώ πέρα. Φτάνουμε στην αρχή της χωμάτινης διαδρομής. Τενερέ 700, Africa Twin παλιάς και νέας κοπής, Κόβε, 990 Adventure, όλοι μαζί έτοιμοι να μπούμε στο βουνό. Εδώ άλλοι ρυθμίζουν τα ηλεκτρονικά τους και άλλοι ψάχνουν τη σωστή γραμμή που θα ακολουθήσουν. Πατάμε το πρώτο χώμα. Σκόνη λόγω εποχής, ξηρασία.
Το χώμα είναι στεγνό και πατημένο, που σημαίνει πολύ σκόνη. Γίνεται χαμός μέχρι να βρούμε όλοι τον ρυθμό μας. Προσπεράσει σκόνη και ο καθένας να ψάχνει τη θέση του μέσα στην ομάδα. Γιατί έχουμε και τα πράγματα για την κατασκήνωση. Καθώς εγώ προχωρούσα μπροστά, πιο πίσω μια μικρή πτώση καθυστέρησε τους υπόλοιπους. Ένα, δύο, τρία. Όλα καλά όμως, ούτε ζημιά ούτε τραυματισμός. Οι πιο σβέλτοι άρχισαν σιγά σιγά να εμφανίζονται. Συνεχίζουμε τη διαδρομή μας μέσα από τα πυκνά δάση ελάτης των αγράφων. Μπροστά μας απλώνεται μόνο πράσινο. Ψηλά φαίνεται λίγο το μπλε του ουρανού και μια στενή λωρίδα καφέ από τον δρόμο που μας οδηγεί πιο βαθιά στο βουνό. Δεν προλάβαμε να χαλαρώσουμε και ήρθε μια ακόμη ανώδυνη έξοδος να μας κρατήσει σε εγρήγορση. Σταματάμε όλοι μαζί να βοηθήσουμε. Είμαστε κάπου στην αρχή της διαδρομής και είχαμε ήδη 2-3 πτώσεις. Έρχονται και οι υπόλοιποι και συνεχίζουμε. Αν σου αρέσουν αυτές οι διαδρομές, ένα like και μία εγγραφή είναι ο πιο απλός τρόπος να συνεχίσουμε να τις γράφουμε μαζί. Τα σχόλιά σας είναι πάντα η καλύτερη κατεύθυνση. Ανηφορίζουμε σε ένα δασικό τμήμα, όμορφος ασφάλτινος δρόμος, τρομερή θέα απέναντι.
μας η κορυφή Μπορλέρο, πίσω μου η ομάδα που ακολουθεί. Έχουμε φτάσει στο εκκλησάκι και ξεκινάμε τώρα για Νιάλα από εδώ. Ο Γιώργης έφυγε μπροστά, ζεστάθηκε και έπιασε καλό ρυθμό. Εμείς πιο πίσω κινούμαστε πιο χαλαρά, απολαμβάνοντας τα τοπία γύρω μας. Λίγο πιο πάνω, μία ακόμη μικρή πτώση μας αναγκάζει να σταματήσουμε για λίγο, αλλά η σκηνή γεμίζει με αστεία πειράγματα και μία guest star εμφάνιση. Είμαστε κουμπλέ! Με ζημιά ή με τραυματισμό? Αυτός τι είναι? Αλλά τα δουλεύει ο Πάπιος, μας δουλεύει ο Πάπιος, το πουλατό. Και εσύ πλέον εδώ 10-15 χιλιάρικα μηχανή και εξοπλισμό. Ναι. Έλα, καλημέρα. Τι έγινε? Για πες. Όλοι σας και μόνος μου. Βλέπουμε εσένα και απογοητευόμαστε να πούμε. Εμείς είμαστε οι μαλάκες. Έλα ρε. Το λέω, δουλεύουμε τα χιλιάρικα. Έλα λέγε. Άρα πατέρα. Εγώ με ένα πεντακοσάρικο. Με ένα πεντακοσάρικο. Ξεκινάμε ξανά και η επόμενη στάση μας είναι το μνημείο της Νιάλας. Αφού σιγουρεύτηκα πως δεν έμεινε κανείς πίσω, ξεκινάω κι εγώ. Για χαρά! Και ανεβαίνουμε σιγά σιγά τα πέταλα, φαίνονται οι υπόλοιποι που είναι μπροστά, στο βάθος και βγαίνουμε στα ανοιχτά τώρα εδώ. Ο Γιώργος εννοείται έχει φύγει μπροστά και δεν τον σταματάει τίποτα. Και πάμε προς το μνημείο της Νιάλας. Και βλέπεις και το accent εδώ πέρα σε τέτοιο δρόμο εδώ. Από δεξιά καλύτερα, από πάνω. Ο δρόμος στενός και γεμάτος πέτρες, με τον γκρεμό να ανοίγεται στα αριστερά και τις πλαγιές να πλώνται μέχρι εκεί που φτάνει το μάτι. Μπροστά μας μόνο ο δρόμος που σκαρφαλώνει στο βουνό.
Η διαδρομή μας ανεβαίνει προς τη Νιάλα, ένα βουνό που δεν είναι μόνο εντυπωσιακό, αλλά και γεμάτο ιστορία. Στις 12 Απριλίου του 1947, μέσα σε μια σφοδρή χιονοθύελλα, εδώ βρέθηκαν πρόσωπο με πρόσωπο αντάρτες του Δημοκρατικού Στρατού και στρατιώτες του Εθνικού Στρατού. Εκεί που όλοι περίμεναν μία μάχη, η φύση τους ανάγκασε να ενωθούν. Αντί για συγκρούσεις, μοιράστηκαν την ίδια φωτιά και έδωσαν ο ένας στον άλλον βοήθεια για να επιβιώσουν. Η Νιάλα έμεινε στην ιστορία σαν το βουνό όπου έστω και για λίγο ο πόλεμος έδωσε τη θέση του στην ανθρώπινη συμφιλίωση. Ανεβαίνουμε λίγο πιο ψηλά στη ράχη για να απολαύσουμε καλύτερη θέα. Η διαδρομή ακολουθεί τη μικρή κορυφογραμμή σε μια σχεδόν ευθεία πορεία. Στο μεταξύ ο Γιώργος προσπερνάει το μνημείο χωρίς να δει τίποτα. Το μόνο που πρόσεξε ήταν ένα κοπάδι μοσχάρια λίγο πιο κάτω. Όλο ο γάλακτος παίζει εδώ ο μοσχός της περιοχής. Μετά το μνημείο συνεχίζουμε πάνω στη μακρόστινη κορυφογραμμή. Έχουμε απλωθεί λίγο, άλλοι προχωράνε μόνοι και άλλοι σε μικρές ομάδες. Είμαστε σε 1800. Έχουμε κάνει αρκετές φορές τη διαδρομή της Νιάλας και από τις δύο πλευρές. Ο δρόμος πηδά από τη μία πλαγιά στην άλλη. Το έδαφος εδώ έχει περισσότερη πέτρα. Λογικό, βρισκόμαστε πάνω από τα 1500 μέτρα. Εγώ με τον Μάνο προχωράμε μαζί, ενώ οι υπόλοιποι είναι είτε πιο μπροστά είτε λίγο πιο πίσω. Περνάμε τη Γάβρινα και κατεβαίνουμε δίπλα σε ένα ποταμάκι, κάτω από τη σκιά των πλατανιών. Η διαδρομή περνά τώρα σε άσφαλτο, ένα φανταστικό κομμάτι, με τη θέα να απλώνεται στα βουνά και τις πλαγιές που χάνονται μέσα στα έλατα. Φτάνουμε στην Χρύσο, ένα χωριό φωλιασμένο στους πρόποδες των Αγράφων. Δεν είναι απλώς άλλο ένα ορεινό χωριό. Εδώ το χώμα και η πέτρα κουβαλούν ιστορίες θάρρους. Από τον 8ο αιώνα ως τις φλόγες της κατοχής, η Χρύσο κράτησε την ψυχή της ζωντανή. Τα
Τα πέτρινα γεφύρια, τα ξυλόγλυπτα τέμπλα στις εκκλησίες της, όλα μιλούν για μια ζωή που αρνήθηκε να σβήσει. Εδώ στην πλατεία, σε ένα παλιό καφενείο, σταματήσαμε για ένα γρήγορο καφεδάκι. Δεν προλάβαμε να καθίσουμε και έφτασε ο Στέλιος με τον Άλμπι. Χρήσο Ευρυτανίας, τρομερό μέρος εδώ πέρα. Λίγο μετά το χωριό, ο δρόμος ακολουθεί ένα μικρό ρέμα που χάνεται μέσα σε ένα φαράγγι. Υπάρχουν μερικά πραγματικά όμορφα σημεία εδώ. Το πέτρινο γεφύρι και το μικρό εκκλησάκι σκαρφαλωμένο μέσα στον βράχο. Να το, εδώ είναι. Κάτω από τον βράχο. Και από εδώ προφανώς θα περνούσαν παλιά οι ντόπιοι για να πάνε στο χωριό. Και ευτυχώς υπάρχει και λίγο νερό. Πλάτανος εδώ. Πανέμορφο. Θα κάνουμε ακόμα μια στάση σε ένα ιστορικό μέρος. Έχουμε περάσει πολλές φορές από εδώ, αλλά ποτέ δεν σταματάμε να το δούμε. Για να φτάσουμε εκεί, ακολουθούμε την άσφαλτο, μία από τα ίδια και εδώ. Όμορφο ορεινό δίκτυο, στριφτερό, με καταπράσινο τοπίο ολόγυρα. Αυτή είναι η παλιά Βίνιανη. Ένα χωριό που έμεινε παγωμένο στον χρόνο μετά το σεισμό του 1966. Λίγο πιο πάνω βρίσκεται το παλιό σχολείο, σήμερα μουσείο, εκεί όπου στις 10 Μαρτίου του 1944 συγκροτήθηκε η ΠΕΑ, η λεγόμενη κυβέρνηση του βουνού. Το μουσείο είναι κλειστό, μα γύρω του στέκουν οι πρωτομές εκείνων που σημάδεψαν την εποχή της Αντίστασης, του Σβόλου, του Μπακυρτζή, του Άρη. Η λεγόμενη κυβέρνηση του βουνού σχηματίστηκε το 1944 εδώ στην παλιά Βίνιανη, μέσα στην κατοχή. Δημιουργήθηκε από τον ΕΑΜ για να οργανώσει τη ζωή στις ελεύθερες περιοχές με δική της διοίκηση, σχολεία και δικαιοσύνη. Ήταν το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα λαϊκής αυτοδιοίκησης και πίστης στην ελευθερία μέσα στα χρόνια του πολέμου. Στο μνημείο πιο δίπλα, η φράση του Ελίτη θυμίζει πως από τα πιο απλά μπορείς να ξαναχτίσεις μια ολόκληρη πατρίδα. Φεύγουμε περνώντας μέσα από το παλιό χωριό. Η παλιά Βίνιανη εγκαταλείφθηκε μετά τον μεγάλο σεισμό του 1966, τα σπίτια κρίθηκαν επικίνδυνα και οι κάτοικοι μεταφέρθηκαν στη νέα Βίνιανη, λίγο πιο κάτω. Σήμερα οι πέτρες στέκουν σιωπηλές, θυμίζοντας την ιστορία και τη ζωή που υπήρχε κάποτε εδώ. Σπιταρούνες εδώ. Πολλά κτίρια στέκουν ακόμα σε καλή κατάσταση, λες και μόλις χθες έφυγαν οι άνθρωποι που ζούσαν εδώ. Απέναντι στον λόφο με το εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου έχουν βρεθεί ίχνη αρχαίας οχύρωσης, σημάδια πως ο τόπος αυτός κατοικείται εδώ και αιώνες. Από ψηλά το χωριό μοιάζει να κοιμάται ήσυχα μέσα στο βουνό. Ωραίο κομματάκι αυτό, δεν το έχουμε ξανακάνει, δεν το είχαμε ξανασυνδέσει. Πολύ ωραίο. Φτάνουμε στη Νέα Βίνιανη. Από εδώ θα ακολουθήσουμε για λίγο το κεντρικό δρόμο πριν πάρουμε ξανά πορεία προς τα βουνά.
ετήσιος δρόμος μας οδηγεί νότια, πάνω από τον Ταυροπό. Και στη δρένια γέφυρα του Ταυροπού, εδώ δεξιά είχαμε κάνει διανυκτέρευση πριν 2 χρόνια. Έχει λίγο νερό, όχι πάρα πολύ. Η διαδρομή προσφέρει μαγευτική θέα προς τις υψηλές κορυφές της Βρετανίας και μακριά τη λίμνη των Κρεμαστών. Να και η λίμνη Κρεμαστών. Από εδώ θα ανέβουμε προς την Χελιδόνα, ένα βουνό σχεδόν 2.000 μέτρων με έλατα που ντύνουν τις πλαγιές του και θέα που χάνεται στο βάθος ως τη λίμνη των Κρεμαστών. Ο δρόμος ανεβαίνει δύσκολα, μα η αίσθηση της κορυφής της απότομης ράχης αξίζει κάθε στροφή. Και μπήκαμε στο τελευταίο χωμάτινο κομμάτι για την σημερινή ημέρα. Περνάμε τη Χελιδόνα. Θα ανεβούμε αρκετά ψηλά πάλι. Είμαστε ήδη πάνω από τα 1200 και συνεχίζουμε την ανάβαση. Βρήκαμε ένα μικρό ύψωμα για μερικές φωτογραφίες με θέα την κορυφή της Χελιδόνας στα 1975 μέτρα. Λίγες στιγμές ακόμα για να απολαύσουμε το τοπίο και συνεχίζουμε για την κατάβαση. Τα οροπέδια. Θα πιούμε ένα γρήγορο καφέ πριν πάμε κάτω. Ας πιούμε ένα εδώ πέρα. Μία μικρή στάση για καφεδάκι στο παλιό μικρό χωριό και φεύγουμε για το τελευταίο κομμάτι της διαδρομής. Μαγεία είναι εδώ το μέρος στη Βρετανία. Μετά τον Γαύρο ακολουθούμε την κλασική διαδρομή δίπλα στον Καρπενησιώτη ποταμό. Στη συνέχεια θα στρίψουμε και θα ακολουθήσουμε τον Κρικελοπόταμο, αφήνοντας πίσω τον Καρπενησιώτη. Και το στενό σημείο εδώ που έχουμε περάσει αρκετές φορές, που είναι καταπληκτικό. Νομίζω λέγεται το πάτημα της Παναγίας ή κάπως έτσι. Όχι, εδώ είναι το πάτημα της Παναγίας, εκεί λέγεται κάπως αλλιώς. Όπο μάγκες, τι κομματάρα είναι αυτό. Φτάνουμε σε ένα στενό πέρασμα του Κρικελοπόταμου. Το ποτάμι κάνει μια απότομη στροφή, γλιστρώντας κάτω από τους ψηλούς βράχους.
Με το σαγόνι κυριολεκτικά πεσμένο, συνεχίζουμε τη διαδρομή μέσα σε αυτό το εντυπωσιακό πέρασμα. Πολύ άγριο μέρος. Εδώ είναι πολύ πιο εντυπωσιακό το σημείο από ό,τι είναι εκεί στο πάτημα της Παναγίας. Και αρκετά μεγάλη γέφυρα Μπέιλις. Και εδώ το χωριό της Χελιδόνας. Τελείως δυσπρόσιτα τα χωριά αυτά. Αλλά πανέμορφα. Δεν υπάρχει το χωριό εδώ. Τρομερό τμήμα αυτό της διαδρομής. Μετά το χωριό πιάνουμε έναν χωματόδρομο ψηλά. Από εδώ η θέα φτάνει μακριά, ως τη μεγάλη κήτη του ποταμού. Οι συμπληγάδες πέτρες, το βράχι που έπεσαν από πάνω. Άγριο μέρος τελείως, απόκρημνες πλαγιές. Να, εκεί θα πάμε. Τρομερή διαδρομή, τρομερή. Και φτάνουμε στο σημείο κατασκήνωσης. Χαμός γίνεται. Γεια σας! Αφού στήσαμε τις σκηνές και φτιάξαμε ένα μικρό χωριουδάκι δίπλα στο ποτάμι, μία βουτιά ήταν επιβεβλημένη. Πες μας ένα σχόλιο για το κανάλι. Έχω να δηλώσω πολύ ωραία διαδρομή σήμερα, δεν είχε χορταριασμένα, λίγη κροκάλα, γινήκαν και εναλλακτικές διαδρομές Το αποτέλεσμα ήταν το ότι φτάσαμε στο σποτ Σόι και Αυλαβής. Όλοι έπεται συνέχεια. Αύριο. Σήμερα χωρίς καμία πτώση, σήμερα τις έχω μαζέψει όλοι οι άλλοι, αύριο τώρα δεν ξέρω τι θα γίνει. Πάμε για βουτιά. Προσπάθεια για βουτιά εδώ πέρα στο παγωμένο νερό. Είμαστε εδώ στην παραλία της Βλακέρνας, στο ποτάμι, και εκεί πάνω είναι η γέφυρα που περνάμε όταν ερχόμαστε. Και από εδώ μεριά το παράκι.
Φάγαμε, χαλαρώσαμε, τα είπαμε λίγο και πέσαμε για ύπνο. Η επόμενη μέρα έχει πολλά χιλιόμετρα μπροστά της. Νόμισες ότι τελείωσε? Την επόμενη μέρα πιάνουμε κοκάλια, περνάμε Σαράντανα και ανεβαίνουμε στα καταφύγια των Βαρδουσίων. Σκληρό βουνό, μεγάλες υψομετρικές, αληθινό χώμα. Κάνε εγγραφή για να μην χάσεις τη συνέχεια. Άφησε ένα like αν γουστάρεις τέτοιες διαδρομές και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.